Γεια σας φίλες και φίλοι. Είμαι ο Αντώνης Χατζηπαυλής και σας καλωσορίζω σε ακόμα ένα data episode από το SQLschool.gr. Σε αυτό το επεισόδιο θα συνεχίσουμε να βλέπουμε features και enhancements τα οποία έχουμε στο SQL Server 2025 και αυτό το επεισόδιο είναι αφιερωμένο στα enhancements τα οποία έχουμε στο κομμάτι που αφορά το security στο SQL Server 2025. Αν σας αρέσει το συγκεκριμένο επεισόδιο, κάντε το share, κάντε το like και αν μέχρι τώρα δεν το έχετε κάνει, κάντε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube. Ένα από τα πρώτα πράγματα το οποίο έτσι με ευχαρίστησε όταν το είδα στο SQL Server 2025 είναι η δυνατότητα να έχω καλύτερο security όσον αφορά το πώς αποθηκεύονται τα password. Και αυτό γιατί στο SQL Server 2025 έφυγε η παλιά λογική που χρησιμοποιούσε SAHA 512 συν αλατάκι συν salt και πλέον έχω ενσωματωμένο αυτό που και όταν αποθηκεύονται τα password χρησιμοποιείται ένας άλλος αλγόριθμος, ένα function το οποίο είναι το PBKDF2, το Password Based Key Derivation Function 2, το οποίο κακά τα ψέματα σίγουρα κάποιοι λένε και τι έγινε. Έγινε γιατί βοηθάει πάρα πολύ στο πώς αποθηκεύονται τα passwords τα οποία χρησιμοποιούμε μέσα στο SQL Server και μέσα στο SQL Server. Στην ουσία το PBKDF2 έρχεται και κάνει apply σίγουρα ένα cryptographic function όπως είναι π.χ. με το SAHA 512, αλλά δεν το κάνει μία φορά, το κάνει περισσότερα από 100.000 iterations, οπότε το password, το οποίο σίγουρα και αυτό χρειάζεται να γίνεται combine με κάποιο salt, έχουμε ένα process το οποίο κάνει το password να είναι ακόμα πιο, η αποθήκευση του password να είναι ακόμα πιο δυνατή, το key stretching όπως λέμε. Αυτό μου δίνει τη δυνατότητα σαν πλεονέκτημα να έχω, όταν προσπαθούν οι attackers να κάνουν guess το password με brute force, να τους δυσκολεύει αρκετά. Οπότε σε αυτή την περίπτωση τα passwords μας αποθηκεύονται με ακόμα πιο σκληρό τρόπο ή πιο δυνατό τρόπο μέσα στο SQL Server μας. Το PBKDF2 χρειάζεται ένα unique random salt για κάθε password και αυτό αποφεύγει αυτό το φαινόμενο το οποίο λέγεται rainbow table attacks, το precomputed hash lookup tables. Επίσης είναι configurable όσον αφορά ο αριθμός των iterations. Στο SQL Server παρόλα αυτά δεν έχουμε, είναι ο γενικός αλγοριθμός, αλλά στο SQL Server παρόλα αυτά δεν έχουμε κάτι το οποίο να πούμε εμείς πόσες φορές θα γίνει το iteration, χρησιμοποιεί 100.000 iterations. Επίσης είναι compliance με το RFC 2898 και γενικότερα έχω πολύ καλύτερο improvement όσον αφορά το πώς αποθηκεύεται το security μου. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι στο SQL Server, αυτόματα γίνεται enforced και δεν μπορεί να γίνει disable, και αυτό είναι καλό γιατί γενικώς όταν υπάρχουν επιλογές να κάνει disable αρκετοί πηγαίνουν και τα σκαλίζουν και μετά στο τέλος γίνεται ένας ακταρμάς, αν μου επιτραπεί η έκφραση. Επίσης χρησιμοποιείται κάθε φορά που εμείς θα έρθουμε και θα φτιάξουμε ένα καινούριο login χρησιμοποιώντας το password based authentication. Βασικά χρησιμοποιείται στις create login, στο create user και όταν ερχόμαστε και κάνουμε application, φτιάχνουμε application ρόλους, το οποίο εκεί θα έρθει και θα χρησιμοποιηθεί. Αλλά υπάρχουν και κάποιες ερωτήσεις όπου
λέει κάποιος πώς θα μπορέσω, ας πούμε, να κάνω verify ότι το συγκεκριμένο έχει χρησιμοποιηθεί μες στο SQL Server. Η απάντηση είναι πάρα πολύ εύκολη. Θα έρθουμε και θα ρωτήσουμε τον sys.sql logins, γιατί εκεί βρίσκονται τα SQL logins. Εάν εκεί θα βάλουμε το password hash, το πεδίο το οποίο υπάρχει, και αν αυτό ξεκινάει με το hexadecimal το 0x0300, τότε είμαστε στη version 3, άρα χρησιμοποιείται το PKDF2. Αν το δούμε να είναι κάτι άλλο, όπως είναι 0x0200, τότε χρησιμοποιεί αυτό το οποίο υπήρχε στο παρελθόν. Και το ερώτημα τώρα τίθεται, αν εγώ θέλω να έρθω και να το αλλάξω, αν ας πούμε ήδη έχω κάνει κάποιο upgrade, in place upgrade στο SQL Server μου και έχω ήδη accounts μέσα εκεί, αυτό μπορεί να έρθει και να γίνει είτε κάνοντας σε αυτά τα accounts, δηλαδή να πάρει το καινούριο password base key derivation function 2, μπορεί να γίνει με ένα alter πάνω στο login με το password που θέλουμε, όπως επίσης να το αλλάξουμε εμείς το password ή να βάλουμε τον χρήστη να κάνει change στο password, οπότε εκεί θα έρθει και θα πάρει την καινούρια, θα χρησιμοποιηθεί ο καινούριος αλγόριθμος του PBKDF2. Ένα ακόμα feature το οποίο έχουμε, και αυτό πάλι είναι αυτόματο, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, είναι ενεργοποιημένο by default. Βέβαια η προϋπόθεση είναι η βάση μας να είναι σε compatibility level SQL Server 2025-170. Είναι αυτό που ονομάζουμε Optimal Asymmetric Encryption Padding, που είναι ένα cryptographic padding scheme το οποίο χρησιμοποιείται από το RSA Encryption, με σκοπό φυσικά πάντα να έχω καλύτερο security. Στην ουσία έρχεται και είναι ένα αρκετά μεγάλο improvement σε σχέση με τις παλαιότερες μεθόδους, όπου ήταν το PKS 1 version 1.5, και στο SQL Server χρησιμοποιείται by default όταν έχω να κάνω operations οι οποίους έχουν να κάνουν με certificates και με asymmetric keys. Αυτό που έχω να πω είναι ότι μπορούμε να το δούμε αν θα έρθουμε να κάνουμε create asymmetric keys ή encrypt by symmetric keys στο SQL Server, με το αντίστοιχο query μας. Αν το δούμε ότι είναι ένα, τότε χρησιμοποιεί το optimal asymmetric encryption padding. Αν θέλω να δω τι έχει γίνει, μπορώ να έρθω και να πάω και να ρωτήσω τον syskey encryptions με ένα where πάνω στο πεδίο crypt type description, και αν είναι ο AEP μπορούμε να το δούμε. Γενικότερα αυτό έρχεται και δίνει πολλά πλεονεκτήματα, αλλά έχει λίγο αξία να εξηγήσουμε τι είναι αυτό το padding στο RCA. Το RCA γενικότερα γίνεται πάνω σε fixed size blocks. Αν τα data είναι μικρότερα από το block size, τότε χρειάζεται να γίνεται padding. Και το padding έρχεται και εξασφαλίζει ότι το message το οποίο στέλνουμε και θέλουμε να γίνει encrypt έρχεται και κάνει fit μέσα στο συγκεκριμένο block size. Το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι το encryption είναι non-deterministic, άρα σημαίνει ότι δημιουργούνται ακόμα και αν δώσω το ίδιο message δύο φορές, δημιουργούνται τελείως διαφορετικά cybertext, και αυτό μου δίνει πολύ καλύτερο encryption και αποτρέπει πολύ περισσότερο αυτούς που θα προσπαθήσουν, τους attackers, αυτούς που θα προσπαθήσουν να μου κραλέψουν τα encrypt, τα keys και όλα αυτά με τα οποία έχω φτιάξει τα certificate μας. Αν θέλουμε έτσι λίγο να κάνουμε μια αντιπαραβολή με αυτό που υπήρχε στο παρελθόν με το PKCS1 version 1.5 σε σχέση με το Optimal Asymmetric Encryption Padding, θα δείτε ότι οι διαφορές, πέρα από το ότι το ένα είναι fixed, το άλλο είναι randomized όσον αφορά το padding type, το κομμάτι του security είναι πολύ πιο
καλύτερο όσον αφορά το πώς θα κάνει το συγκεκριμένο encryption, γιατί πρώτον είναι non-deterministic, ενώ το παραλιό ήταν deterministικό, και το άλλο σημαντικότερο είναι ότι χρησιμοποιεί functions όπως είναι SAHA256 και πάνω, και το άλλο πολύ πιο σημαντικό είναι ότι επειδή καλώς κακώς στην εποχή μας πρέπει να είμαστε proactive, έρχεται και καλύπτει το στάνταρ, το καινούριο στάνταρ που είναι το RFC 8017. Αν τώρα θέλουμε έτσι λίγο να καταλάβουμε το πώς δουλεύει αυτό, θα μπορούσαμε να πούμε ότι εμείς στέλνουμε ένα message, ένα password στην ουσία, αυτό στέλνουμε, το οποίο αυτό το password μπορεί να είναι η λέξη, το γνωστό password που χρησιμοποιούμε, το p55w.rd, θα γίνει padded μέσα στην όλη διαδικασία. Αυτό θα χρησιμοποιήσει ένα mask generation function, το MGF που λέμε, και θα βγάλει ένα hash πάνω σε αυτό. Μετά θα έρθει και θα πάρει το random seed, το οποίο δημιουργείται, και στην ουσία αυτά τα δύο μαζί, το seed και το message, θα γίνουν masked. Στην ουσία χρησιμοποιούν ένα XOR operation εκεί επάνω, και το τελικό αποτέλεσμα είναι να έχω ένα padded message, το οποίο είναι non-deterministic και είναι και secure, οπότε αυτό μου δίνει πολύ καλύτερο security, γιατί πρακτικά ακόμα, ξανά όπως είπα και πριν, ακόμα και το ίδιο text να δώσουμε, το ίδιο message να δώσουμε, 2 φορές θα έχω διαφορετικό cipher. Άρα δεν είναι εύκολο για τους attackers να μπορούν να το προβλέψουν. Τα πλεονεκτήματα του, ναι, είναι ξεκάθαρο. Αυτό που δίνει είναι πολύ καλύτερο security όσον αφορά το κομμάτι του semantic. Δεν μπορούν εύκολα οι attackers να βρουν το relations μεταξύ των encrypted messages. Άρα έχω καλύτερο encryption είτε στα password, αλλά ακόμα και στα δεδομένα μου, αν θέλω να χρησιμοποιήσω encrypted δεδομένα. Και το άλλο σημαντικό είναι ότι είναι recommended από το NIST, και φυσικά είναι defined μέσα στο RFC το 8017. Ξέρουμε εδώ και χρόνια ότι στο SQL Server το κομμάτι του encryption σαν υποδομή, σαν infrastructure, είναι ιεραρχικό. Δηλαδή πρακτικά κάθε layer έρχεται και γίνεται encrypt από το προηγούμενο layer. Άρα λοιπόν στην ουσία έχουμε το service master key, το οποίο γίνεται encrypt από τη μηχανή, από το key που έχουμε στη μηχανή. Μετά αυτό χρησιμοποιούμε το database master key, το οποίο γίνεται encrypt από το SM key. Μετά φτιάχνουμε το certificate, το οποίο γίνεται encrypt από το DM key, και μέχρι στο τέλος να έρθουμε και να χρησιμοποιήσουμε το symmetric key και να έρθουμε και να κάνουμε data encryption. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μας βοηθάει όλα αυτά τα χρόνια για να έχουμε ένα κεφάλι λιγότερο, στο κεφάλι μας ένα λιγότερο πρόβλημα. Επίσης μπορούμε να έρθουμε και να κάνουμε rotation στην όλη διαδικασία, να αλλάξουμε τα keys χωρίς να χρειάζεται να παιδευτούμε ιδιαίτερα. Αυτή η συγκεκριμένη ιεραρχία, όπως είπαμε, έτσι αν θέλουμε να τη θυμηθούμε, γιατί δεν είναι κάτι καινούργιο στο SQL Server, το Service Master Key, στην ουσία που είναι το root της ιεραρχίας, δημιουργείται αυτόματα όταν ερχόμαστε και κάνουμε εγκατάσταση στο SQL Server, και είναι protected από το Windows DAPI, το οποίο είναι ένα συνδυασμός του service account και πάνω και της μηχανής. Από εκεί και πέρα το database master key το μπορούμε να το βάλουμε σε κάθε database, οπότε εκεί με αυτό μπορούμε να έρθουμε και να κάνουμε encryption, να φτιάξουμε certificates και asymmetric keys, το οποίο να κάνει να γίνονται encrypt με βάση αυτό. Και φυσικά μπορούμε να κάνουμε protect το service master key, το οποίο υπάρχει, χρησιμοποιώντας κάποιο password. Από εκεί και ύστερα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να δημιουργήσουμε certificates, όπου αυτά χρησιμοποιούνται το encrypt service, τα encrypt service keys. Εδώ παίζει και το
OAEP που είδαμε προηγουμένως και το padding το οποίο υπάρχει στο SQL Server, και μετά μπορούμε να έρθουμε να δημιουργήσουμε τα symmetric keys μας, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν για παράδειγμα σε column level encryptions και να κάνουν και protect τα certificates ή τα symmetric keys τα οποία έχουμε κάνει. Και στο τέλος της ημέρας να έρθουμε και να δημιουργήσουμε τα data encryption keys που να έρθουν και να κάνουν encrypt actual data τα οποία υπάρχουν. Αυτό όμως μου δίνει τη δυνατότητα να μπορώ να έχω και external key management, γιατί είναι κάτι το οποίο το θέλουμε. Να μπορώ δηλαδή να χρησιμοποιήσω και να κάνω, να αποθηκεύσω τα κλειδιά μου εκτός της database, που είμαι κυρίαρχο τώρα στη σημερινή εποχή το Azure Key Vault, και αυτά τα πράγματα μπορώ μετά να έρθω και να τα χρησιμοποιήσω σε πράγματα που αφορούν το security στο SQL Server, όπως είναι το Transparent Data Encryption, το Always Encryption και το Backup Encryption. Οπότε με αυτά τα προηγούμενα που είπαμε, μπορώ να έχω και εξωτερικά κλειδιά για να κάνω Transparent Data Encryption ή Always Encryption ή Backup Encryption για να κάνω enhance όσον αφορά το encryption που θέλω στα συγκεκριμένα δεδομένα. Αν ας πούμε λέμε Transparent Data Encryption είναι encryption at rest, άρα λοιπόν με το δικό μου μπορώ να έρθω και να κάνω encrypt τα data μου όπως είναι στο δίσκο. Από εκεί και πέρα, αυτό που μου έρχεται και μου δίνει είναι ότι έχω πολύ καλύτερη άμυνα και σε layer επίπεδο, οπότε θα δυσκολευτούν πολύ περισσότερο οι attackers, και φυσικά το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι μπορώ να έρθω να κάνω key rotation, οπότε ναι, βοηθάει πάρα πολύ στο security το κομμάτι του key rotation, γιατί δεν θέλουμε να είμαστε με το ίδιο key συνέχεια, θέλουμε σε τακτά χρονικά διαστήματα να τα αλλάζουμε, και το σημαντικότερο από όλα είναι ότι είναι compliance με όλα τα standards τα οποία έχουμε. Εδώ στη χώρα μας κυρίαρχο είναι το GDPR, παρόλα αυτά όμως υπάρχει και το HIPAA, όπως επίσης και το PCI DSS, τα οποία είναι και αυτά πρωτόκολλα τα οποία χρησιμοποιούνται. Στο SQL Server λέμε ότι υπάρχει encryption by default. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι κάθε φορά που ερχόμαστε και κάνουμε encrypt, στείλουμε SQL Server 2025, by default έχουμε TLS encryption για τα client connections, δεν χρειάζεται να ορίσουμε κάτι. Επίσης, εφόσον, καλά το έχουμε και από το SQL Server 2022, αλλά και στο SQL Server 2025 με το που στείνεις 2025 και φτιάχνεις καινούργια database, δεν λέμε την παίρνω backup και την κάνω restore, με το που έρχεσαι και φτιάχνεις μια καινούργια database, αυτή by default είναι transparent data encrypted. Επίσης, το always encrypted είναι πολύ πιο εύκολο να το κάνω configure, αν θέλω να πάω να κάνω encrypt σε sensitive κολόνες. Δεν υπάρχουν κάποια steps τα οποία πρέπει να κάνω εγώ με το χέρι. Ο SQL Server σου λέει, με το που μου έρχεσαι και μου τον στείνει SQL Server και μου φτιάχνει το database, αυτά εκ προημίου θα είναι ενεργοποιημένα, γιατί έτσι πρέπει να είναι. Κακά τα ψέματα, βρισκόμαστε στην εποχή που το security πρέπει να το δώσουμε πολύ μεγάλη σημασία. Και τι έρχεται και καλύπτει αυτό? Καταρχήν έχουν φροντίσει να καλύψει το καλώδιο, το network encryption. Υποστηρίζει TLS, τουλάχιστον TLS 1.2, για να μην πω ότι πλέον υπάρχει το TLS 1.3, και όσο αυτό θα μεγαλώνει η Microsoft θα το υποστηρίζει. Παλιά encryption protocols που χρησιμοποιούνταν, όπως ήταν SSL, TLS 1.0.1, αυτά έχουν γίνει deprecated. Το transparent data encryption γίνεται αυτόματα απλά, δεν χρειάζεται να κάνω εγώ κάτι, και αυτό πατάει πάνω στο database encryption key που γίνεται protect με ένα certificate. Το backup encryption έτσι κι αλλιώς by default γίνεται encrypt χρησιμοποιώντας το AES-256, και αν χρησιμοποιούμε column level encryption στο always encrypted, τότε αυτό έρχεται και γίνεται integrate με έναν απλούστερο τρόπο όσον αφορά το key management για τα sensitive data τα οποία έχουμε. Σημασία τους είναι ότι πρώτον είναι compliant, καλύπτει όλα τα βασικά πρωτόκολλα τα οποία χρειάζονται.
είπαμε, εμείς εδώ βρισκόμαστε στην Ευρώπη, υπάρχει πολύ το GDPR, οπότε όσοι λέτε θα κάνω αυτό, είμαι GDPR compliant, ναι, είμαι by default GDPR compliant, οπότε είναι πολύ σημαντικό το ότι γίνεται by default enabled. Επίσης το security by design, γιατί αυτό είναι το σημαντικό κομμάτι, το να έχεις κάτι το οποίο να μην χρειάζεται να πεις ξέχασα να το ενεργοποιήσω, την πάτησα, by default είναι ενεργοποιημένο, και το performance στο SQL Server χρησιμοποιεί, 25 πάντα, χρησιμοποιεί hardware acceleration για τα AES encryption, οπότε έχω λιγότερο overhead. Αν τώρα θέλω να ελέγξω το status της database μας, αν είναι TD, ξαναλέω, για τις database που φτιάχνουμε, δηλαδή έχω στήσει SQL Server 2025 και δημιουργώ εκεί μια καινούργια database, αυτή είναι by default enabled το transparent data encryption. Αν τώρα τη φέρω από backup restore, εκεί θα πρέπει να το ενεργοποιήσω εγώ το encryption. Αν θέλω να το δω το status του, μπορώ να το δω μέσα από το ρωτώντας τον sys databases, θα δείτε ότι το is encrypted στις καινούργιες database που θα φτιάξετε είναι ενεργοποιημένο. Αν θέλω να ελέγξω το TLS σε κάθε session, μπορώ να ρωτήσω το γνωστό DMV, το DM Exec Connections, και αν τώρα θέλω να δω τι χρησιμοποιείται, για ποιες είναι οι κολόνες που έχω κάνει με Always Encrypted, πάλι μπορώ να πάω στο syscolumn και να κοιτάξω το encryption type description για να δω τη συγκεκριμένη κολόνα και να δω με ποιον τρόπο είναι encrypted. Από τα πράγματα τα οποία φωνάζουμε χρόνια και λέμε ότι εφόσον μπορούμε και δεν έχουμε κάποια άλλα constraints και εφόσον μπορούμε, καλό είναι να χρησιμοποιούμε Active Directory Integration. Υπάρχουν όμως εδώ κάποια πραγματάκια τα οποία μας βασανίζανε, όπου ακόμα και να είχαμε Active Directory ή Entra όπως το λέμε σήμερα και θέλαμε να συνδεθούμε σε κάποια άλλα services, εκεί θα πρέπει να παίξουμε αναγκαστικά με τα keys, όπως ας πούμε ήταν blob storage για να πάρουμε τα backups, όσοι παίρνουν backups σε blob storages. Αυτό λοιπόν που δόθηκε στο SQL Server 2025 είναι το Manage Identity Authentication, το οποίο φυσικά είναι ένα feature του Active Directory του Entra, το οποίο μου δίνει αυτόματα ένα Manage Identity για αυτά τα services και τα applications. Αυτό το πράγμα, αυτό το Manage Identity Authentication στο SQL Server 2025 μου δίνει τη δυνατότητα να μπορώ να κάνω authenticate Azure services όπως είναι Azure Key Vault και Blob Storages, χωρίς να χρησιμοποιώ passwords. Άρα σημαίνει ότι δεν χρειάζεται ο κόσμος να ξέρει τα passwords. Πάνω οι connection strings ή να βάζω τα keys, τα secrets τα οποία υπάρχουν, ή να φτιάξω SAS ή οτιδήποτε άλλο. Άρα το μεγάλο πλεονέκτημα λοιπόν είναι ότι δεν έχω να κάνω manage σε secrets, μπορώ να κάνω αυτόματα rotations και φυσικά κάτι τέτοιο αρέσει πάρα πολύ σε αυτούς τους ελεγκτές που έρχονται και μας ελέγχουν, γιατί είμαστε compliance όσον αφορά τους κανονισμούς που υπάρχουν και φυσικά είναι και security, γιατί στην ουσία έρχεται και κάνει αυτό που λέμε, συναντάει το Zero Trust Principles και φυσικά μειώνει το exposure το οποίο έχουμε σε τυχόν επιθέσεις. Αν κάποιος θέλει να το φτιάξει, επειδή πρακτικά αυτό για να δουλέψει χρειάζεται να έχει στο SQL Server σου σε Arc, σε Azure Arc, θα πρέπει στο SQL Server σου φυσικά να έχεις Azure Arc, να έχεις subscription στο Azure και να έχεις Azure Arc και να έχεις βάλει το SQL Server σου στο Azure Arc. Αυτό για να το κάνεις χρειάζεται να βάλεις ένα agent, τον Azure Arc agent, να κάνεις register το service σου και να έρχεσαι και να κάνεις enable το manage identity για Arc enabled SQL servers. Από εκεί και ύστερα το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να δώσεις τα αντίστοιχα permissions, να κάνεις configure το SQL server να κάνει use το manage identity. Αυτό μπορεί να το κάνεις με TSQL φτιάχνοντας ένα column master key και φυσικά μετά να αρχίσεις και να κάνεις το verification το οποίο υπάρχει. Αν θέλεις
να δεις πώς χρησιμοποιείται. Αν, ας πούμε, μιλάμε για υβριδικό key management για TDE, τότε μπορώ να έρθω και να φτιάξω ένα master key encryption με το password που θέλω, να έρθω και να φτιάξω το certificate το οποίο θέλω, και από εκεί και πέρα στην database μου να φτιάξω το database encryption key με τον αλγόριθμο τον οποίο επιθυμώ, και το μόνο που χρειάζεται πολύ απλά να έρθω και να κάνω είναι να πάω στην βάση μου και να ενεργοποιήσω το συγκεκριμένο key. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό και που δόθηκε στο SQL Server 2025 είναι ότι έχω ακόμα πιο αυστηρά connection protocols. Ξέρουμε πολύ καλά ότι στο SQL Server όλη η επικοινωνία και όλα τα δεδομένα μου κυκλοφορούν μέσα σε tabular data streams. Στο SQL Server πλέον τον 2025 έχω το tabular data stream version 8, το οποίο αυτό που μου δίνει ότι έχω πολύ καλύτερο έχω encryption μάλλον στην όλη επικοινωνία, γιατί αν κάτσουμε να δούμε το πώς γινόταν στις προηγούμενες εκδόσεις, δηλαδή μέχρι το Tabular Data Stream 7, έχω το handshake το οποίο γίνεται, που είναι το TCP, το Tabular Data Stream είναι clear text, πέφτει μετά το TLS, γίνεται το authentication και μετά γίνεται το data exchange. Στο SQL Server 25 με το Tabular Data Stream version 8 θα προσέξετε ότι έχω πρώτα ένα TLS handshake και μετά αυτό το pre-login γίνεται encrypted, όπως και το authentication είναι encrypted και τα data ταξιδεύουν by default encrypted. Το TLS ουσιαστικά έρχεται και μπαίνει σαν ομπρέλα πάνω στο TDS session, οπότε αυτό έρχεται και καλύπτει το security standards που είναι πάνω στο HTTPS, και το compatibility θέλει 1.2 TLS ή 1.3, και φυσικά το TDS.8.0 δεν επιτρέπει καθόλου unencrypted communications. Το TLS 1.3, το οποίο μας δίνεται στο SQL Server, αν κάποιος θέλει να το κάνει audit, μπορεί απλά να αρχίσει και να χρησιμοποιήσει το sysdm exec session, το DMV, και πολύ απλά στο encryption option, αν δει αν είναι true και το protocol version είναι 8, τότε καταλαβαίνουμε ότι είμαστε σε strict connected environment και χρησιμοποιώ το TLS, το TDS version 8. Τα πλεονεκτήματα τα οποία υπάρχουν όσον αφορά το TLS 1.8, καταρχήν είναι στο SQL Server 2025 για το SQL Server Agent, για τα Always On Availability Groups, για linked servers, για replication και log shipping. Το άλλο μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι έχω πολύ γρηγορότερο handshake. Επίσης βγάζει μέσα από την εξίσωση αλγόριθμους που ήταν κάπως αδύναμοι όσον αφορά το encryption, και χρησιμοποιεί καλύτερα και πιο δυνατά ciphers όπως είναι ο AES GCM. Το requirement το οποίο υπάρχει είναι ότι θα πρέπει να έχω Windows Server 2022 ή μεγαλύτερο, και είναι λογικό γιατί από εκεί ο SQL Server πατάει πάνω σε ένα λειτουργικό που πρέπει και αυτό να μπορεί να τα υποστηρίξει. Όσον αφορά το strict encryption mode, by default θα πω ότι έρχεται και κάνει enforce το TLS handshake πριν αρχίζει να στέλνει τα μηνύματα. Κάνει certificate validation, host name πρέπει να κάνει match. Δεν έχω fallbacks όσον αφορά σε weaker encryptions. Αν αυτό θέλω να το βάλω στο connection string μου, πολύ απλά λέω encrypt στο connection string, encryption mission string και trust server certificate false. Υποστηρίζει ODBC 18, OLEDB 19 και φυσικά το Microsoft Data SQL Client για .NET. Επίσης, αν θέλω να το κάνω force μέσα από το configuration manager, μπορώ να έρθω και να πάω να κάνω enable force encryption or force strict encryptions, οπότε χρησιμοποιεί χρειάζεται valid TLS certificates,
δεν θέλουμε να έχουμε self-signed και όποιοι clients δεν μπορούν να συνδεθούν, εφόσον δεν έχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν string encryption, αυτοί δεν θα πάρουν πρόσβαση πάνω στα δεδομένα μας. Το μεγάλο του πλεονέκτημα, και γιατί αυτό είναι σημαντικό, είναι ότι κάνω downgrade τα attacks, βασικά τα εξαφανίζω και είναι compliance με τα standards τα οποία υπάρχουν όσον αφορά το traffic management πάνω στο καλώδιό μου και τα security standards τα οποία έχουμε στη σημερινή εποχή. Αυτά ήθελα να πω και να δείξω στο συγκεκριμένο επεισόδιο. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθησή του. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε το like, κάντε το share και αν μέχρι τώρα δεν το έχετε κάνει, κάντε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά.